Καλημέρα Dragon Ball fans, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο unboxing και review KDC Vegeta vs Android 19, το χοντρούλι. Αυτό το άγαλμα έχει μια μικρή ιστορία και θα σας την πω όσο κάνω το unboxing. Αυτό το άγαλμα βγήκε περίπου πριν 3 χρόνια με 4 σε scale 1/6. Όταν πρωτοβγήκε το render φαινόταν πάρα πολύ καλό και το παραγγείλανε πολύ, αλλά δυστυχώς το render με το κανονικό το προϊόν είχε αισθητές διαφορές. Ο Vegeta, ας πούμε, δεν έμοιαζε στο Vegeta από κάποιες γωνίες. Αισθητά δεν έμοιαζε στο Vegeta. Γι' αυτό η KD, ύστερα μετά από μερικά χρόνια που γίνανε και καλύτεροι, ξαναβγάλαν αυτό το άγαλμα, πολύ limited edition, σε 1/4, όχι 1/6, και βελτίωσαν πάρα πολλά πράγματα, όπως το πρόσωπο του Vegeta, τα σύννεφα τα κάνανε πιο διαφανές από ό,τι ήταν στο πρώτο και βγάλανε γύρω στα 150 κομμάτια, τα οποία είναι πάρα πολύ λίγα. Άμα σκεφτείτε 150 κομμάτια στον κόσμο, περίπου μπορεί 150 με 200, εγώ θυμάμαι 150 να. Πάμε στο unboxing. Το κουτί είναι πάρα πολύ βαρύ για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γι' αυτό. Θα το αφήσουμε αυτό εδώ. Και φυσικά θα το άνοιγα από την κάτω μεριά. 50% πιθανότητα είχα και το πιάσα. Οκ. Άρα θα κάνουμε κόλπο, θα το αναποδογυρίσω. Ήτανε καλύτερο τελικά που το έκανα έτσι. Γιατί είναι πάρα πολύ βαρύ. Πέφτουν από μέσα προστατευτικά που είχε από κάτω. Και πολλά άλλα προστατευτικά. Ο πανικός γίνεται ρε. Τι είναι αυτό? Μπράβο το unboxing. Έχει πάρα πολλά προστατευτικά και στις γωνίες και από πάνω και από κάτω για να μην τραυματιστεί το artbox. Το manga. Πολύ ωραίο. Να πω ότι δεν είμαι Vegeta fan. Έχει και αυτό στις καλές στιγμές του, αλλά προτιμάω Goku και Gohan. Αλλά για τη συλλογή μου έπρεπε να πάρω κάποιο άγαλμα Vegeta. Σίγουρα θα πάρω άλλο ένα, δεν θα μείνω μόνο σε αυτό. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο Meijin ο Vegeta. Θα σας δείξω πλάνα μετά. Έχει και εδώ πέρα πάνω artbox, εδώ έχει το logo της KD από πίσω. Και εδώ έχει ένα πολύ ωραίο art. Θα δείξω φωτογραφίες από πάνω. Πολύ πράγμα ρε παιδιά. Και πάμε τώρα στο καλό. Εδώ ανοίγουμε το κουτί και βλέπουμε την κάρτα θετικότητας αρχικά. 91. Από πίσω θα λέει το νούμερο πόσα βγήκαν. Το νούμερο 91. Τώρα το focus μπορεί να έχει πάθει, να τα έχει πάθει όλα. Anyway. Και εδώ βλέπουμε ένα πολύ ωραίο art. Οκ. Η κάρτα κανονικά θα έπρεπε να είναι στο κέντρο, αλλά έκανε βόλτες μες στο κουτί. Έφυγε από εδώ. Μέσα στο κουτί βλέπω ότι έχει τα συνηθισμένα ωραία strap που βάζει KD για να παραμένει κλειστό. Για να δούμε. Ακόμη πέφτουνε πράγματα. Έλα. Βγήκε. Λοιπόν, πάμε να δούμε το άγαλμα. Πώς είναι πακεταρισμένο.
Φαίνεται πολύ ωραίο. Ο Vegeta εδώ είναι αυτό που σας είπα, τον διορθώσα να φαίνεται πιο πολύ στο Vegeta. Αυτό είναι το κάτω μέρος, όπως βλέπετε έχει πολύ προστατευτικό, η βάση πολύ ωραία και ο χοντρούλης μας, ο Android 19, τον οποίον τον είχα μισήσει παιδιά όταν ήμουνα 7-8 χρονών και είχα δει το επεισόδιο, ήταν πολύ φρικιαστικός. Γενικά εκείνο το arc ήταν πολύ φρικιαστικό. Εν τω μεταξύ τρόμαξα, νόμιζα ότι τόση ώρα δεν έκανα ρέκορντ. Απλά τα έπαιξε το iPhone. Ευτυχώς έκανα ρέκορντ. Θέλω να γράψετε στα comment αν προτιμάτε αυτού του είδους το unboxing ή αν προτιμάτε όπως είναι τα προηγούμενα βίντεο, όπως KDC, Super Saiyan 3 Goku, Virgin Epa, Broly κλπ. Ή αν προτιμάτε αυτού του είδους το unboxing. Η βάση είναι βαριά, αλλά όχι τόσο βαριά. Την περίμενα, βασικά είναι πολύ πιο ελαφριά, να πω την αλήθεια. Πολύ πιο ελαφριά και όπως θα δείτε κάτω έχει ωραίο artbox. Μπορεί να το καλύβουμε με τα δάχτυλα, δεν ξέρω. Πολύ απλό άγαλμα, έχει σχετικά λίγα κομμάτια. Απλό εννοώ όσον αφορά τα κομμάτια, σαν concept είναι πολύ πολύπλοκο, έτσι. Προφανώς. Για να πάρουμε το 19. Οπα. Να, π.χ. ο 19 είναι πολύ βαρύς. Να μου πεις ότι είναι και χοντρός. Είναι πολύ βαρύς αυτό, δε. Για να δούμε τώρα. Αυτός φαντάζομαι μπαίνει εδώ που είναι η τρύπα για να περνάει και το ρεύμα. Καλά, ας βάλουμε πρώτα τα σύννεφα. Φαντάζομαι αυτό εδώ είναι. Παιδιά, ο Vegeta είναι πάρα πολύ καλό τώρα. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, ευτυχώς που πήρα το 1/4. Αυτό τώρα. Λοιπόν, επειδή θα πάρει για πάντα, fast forward να το δείτε έτοιμο. Λοιπόν, επειδή έχω εντοπίσει που μπαίνουνε, ας τα βάλουμε παρέα. Δυνατοί μαγνήτες. Αυτό δεν είχε μαγνήτες, αλλά αυτό και κάποια από εκεί είχαν. Και αυτό έχει μαγνήτη. Ωραίο. Που παιδιά τα σύννεφα είναι πολύ καλά. Δεν ξέρω αν φαίνεται και πόσο μπορείτε να το δείτε, αλλά είναι πολύ ωραία. Εδώ ας πούμε, θα το δείξω με εικόνες, φαίνεται το gap, αλλά είναι και παλιό concept, δηλαδή αυτό πρέπει να βγει και το 20. Μην είμαστε τόσο, για το 20 είναι φοβερό άγαλμα. Πάμε πίσω, πολύ καλή λεπτομέρεια έχει ο χοντρός ρε παιδιά. Εδώ πέρα πάνω το κεφάλι του, απλά θα μπορούσα να το κάνουν σαμπό, αλλά εδώ έχει μέταλλα και λοιπά. Αυτός φαντάζομαι τώρα μπαίνει εδώ, το άλλο του πόδι δεν καρφώνεται κάπου. Οκ. Στην ουσία
κάθεται στο ένα πόδι γιατί με το άλλο ίσα ίσα ακουμπάει. Τώρα δεν ξέρω με τον καιρό πόσο αυτό θα αντέξει. Φαντάζομαι όμως το έχουν πολλά χρόνια ήδη και δεν έχω ακούσει κακά πράγματα, ότι άρχισε να γέρνει το άγαλμα, γιατί υπάρχουν αγάλματα που με το καιρό γέρνουν από το βάρος ή να έχει σπάσει κάτι, ξέρω. Θα το πω για τρίτη, τέταρτη, εκατοστή φορά. Ο Βετζέτα είναι... Όσοι είστε Βετζέτα fan, έχω και ένα φιλαράκι από Αθήνα, ξέρει αυτός, ο οποίος είναι full Βετζέτα fan. Έπρεπε να το πάρει, φίλε. Οκ, στο πρόσωπο δεν βλέπω να έχει μαγνήτες. Δηλαδή, κουμπώνει και από το βάρος βρίσκει κόντρα. Το οποίο δεν ξέρω πόσο καλό είναι, για να πω την αλήθεια. Και για να βάλουμε και τα χεράκια. Επίσης διάλεξα αυτό το άγαλμα γιατί και είμαι Diorama fan, ειδικά για μάχες, όχι απλά να είναι δύο χαρακτήρες, και γιατί έχω τον Goku όταν πήγε πρώτη φορά στο Περσάγια. Και τώρα έχω και τον Vegeta. Άρα μου έχει μείνει ο Goku. Και ο Trunks. Αυτό για άλλο επεισόδιο. Έχω κάποιο δίλημμα που θα το συζητήσω σε άλλο επεισόδιο για το πώς θα προχωρήσω στη συλλογή. Τα χέρια καλοί μαγνήτες και εδώ τα χέρια του Vegeta που κρατάνε τα κομμένα χέρια του Android 19. Πολύ ωραία λεπτομέρεια, έχει πολύ ωραίο σκάρτινγκ. Θα μιλήσω σε λίγο για αυτά, αφού κάνω και ένα mini clip που θα δείτε εσείς. Έλα, εμπά. Τι τα βάλα ανάποδα, αλλά πώς μπήκε εκεί. Αυτό μπήκε smooth, οπότε σωστό πρέπει να είναι. Να το δοκιμάσω αυτό. Δεν ήταν σωστό, αλλά για κάποιο λόγο αυτό έμπαινε εκεί. Καλό είναι γενικά να υπάρχει και ένα manual. Το λέω για όλα τα στούντιο, ειδικά αυτά που κάνουν complex concepts. Δεν νομίζω να μπαίνει έτσι όμως. Γιατί εδώ είναι loose, είναι πολύ τρεμοπαίζει. Τέλος πάντων, πάμε στα mini clips. Χαίρετε Dragon Ball fans, τελειώσαμε το στήσιμο του αγάλματος. Λείπουνε κάποια κομμάτια που είναι τα καλώδια από το χέρι του Android 19 και από του Vegeta, τα οποία δεν τα είχα δείξει ούτε στο unboxing. Δεν μπόρεσα να τα βάλω όλα, είναι πάρα πολλά και δεν έχει μαγνήτες, οπότε συνέχεια πέφτουν. Τώρα, ας σχολιάσουμε το άγαλμα που έχουμε. Έχει πολύ καλή λεπτομέρεια. Και ο Android 19 και ο Vegeta έχουν έντονο texture και πολύ ωραία χρώματα και καλό βάψιμο. Η μυϊκότητα είναι πολύ καλή.
Είναι και τα δύο κομμάτια anime accurate που μου αρέσει αυτό, παρόλο που η KD έχει ένα πιο ρεαλιστικό στυλ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα σύννεφα που είναι ημιδιαφανές, γενικά είναι τα αγαπημένα μου, αλλά είναι θέμα προσωπικού γούστου αυτό. Η βάση είναι λίγο απλή στα χρώματα, δηλαδή το πώς έχουν κάνει τις πέτρες, δεν είναι και ό,τι καλύτερο έχω δει, αλλά είναι καλό. Σκεφτείτε όμως ότι είναι και 2 με 3 χρονών άγαλμα, έτσι, οπότε μην έχουμε και τρελές απαιτήσεις. Κλασικά το logo εδώ πέρα που έχει KD και οι Dragon Balls. Να πω ότι το άγαλμα έχει λεντάκι και ανάβει δηλαδή, αλλά δεν είναι κάτι τρομερό το lighting, δηλαδή είναι η Dragon Balls μόνο και εδώ κάτι μικρά λαμπάκια που έχει. Θα το δείτε και σε πλάνα, αλλά δεν είναι κάτι τρομερό. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το unboxing και το βίντεο, κάντε like, subscribe στο κανάλι για να βοηθήσετε. Θα υπάρχουν και άλλα unboxing και τα ξαναλέμε.